Το στίγμα της πολιτικής που θα ακολουθήσει στη διαχείριση του Δήμου Ιωαννιτών έδωσε ο νέος δήμαρχος Θωμάς Μπέικας με την ομιλία του μετά την τελετή της ορκομοσίας. Απευθυνόμενος στους παραβρισκόμενους αλλά κυρίως στους πολίτες, ανέλαβε 8 ουσιαστικές δεσμεύσεις για μείζωνα θέματα από την υλοποίηση των οποίων θα κριθεί σε μεγάλο βαθμό η επιτυχία της νέας δημοτικής αρχής. Ένδυσον αυτούς δύναμην εξύψους, χάρη σε αυτή τη μακρότητα ημερών. Δώσεν τες χερσίν αυτών σκύπτρων σωτηρίες, ανάτυλωνε τες ημέρες αυτών δικαιοσύνη και πλήθος ειρήνης, περίφραξον αυτούς την πανοπλία του Αγίου Σου Πνεύματος, χάρισε αυτής προσλαμβάνεστε αλλήλους εν αγάπη, ένσπυρον την καρδία αυτών την προς τους πολίτες συμπάθεια, πάσαν εργασία της δεωμένης επιδεικνύμενους. Τον Δήμο εν σοφροσύνη και ειρήνη διάγειν ευδόκισον, πάσαν ευθυνία των από τη γη αγαθών και επί τη αρχή αυτών δωρούμενο υπέρ του λαού σου, ή να εν τη γαλήνη αυτών ήρεμων και ησύχιων δύο διάγομεν, εν πάση ευσεβία και σεμνότητη. Ότι αγαθό και φιλάνθρωπο Θεό υπάρχει και σε την δόξα αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ίν και αΐ, και ει του αιώνα των αιώνων. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Δόξασε ο Θεός η ελπίσιμον δόξασε. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητε το πνεύμα της αληθείας ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός ελθέ και σκήνωσον ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Σηκώστε το δεξί σας χέρι με τα τρία δάχτυλα σημείο της ομοουσίου τριάδος. Ορκίζομαι εις το όνομα της Αγίας, εις το όνομα της Αγίας και ομοουσίου και αδιαιρέτου τριάδος και εις το ιερόν Ευαγγέλιον να φυλάτω πίστην εις την πατρίδα υπακοήν εις το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους και να εκπληρώ τιμίως και ευσυνειδήτως τα καθήκοντά μου. Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε δεηθώμεν. Κύριε ο Θεός ημών, πρόσεξε τη δέηση ημών σήμερα και ενίσχυσον τους δούλους σου τη νέα δημοτική αρχή τη Θεία σου χάριτη, είναι την επαγγελία αυτού πληρώσας άξιοι γέννητε της κλήσεως αυτών. Πρεσβείες της Παναγίας Δεσπίνης ημών Θεοτόκου και πάντως των Αγίων. Αμήν. Δόξασε ο Θεός η ελπίση ημών δόξη. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου Αγίας αυτού Μητρός, των Αγίων Ενδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών των Ενασκήσει Λαμψάντων, του Αγίου Γεωργίου Νεομάρτυρος, του Εν Ιωαννίνης Αθλήσεντος, πολιούχου της πόλεως ημών των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Για όλους μας κάποτε είναι καιρός να δίνουμε τη σκυτάλη στις δραστηριότητες που έχουμε και σε ό,τι αφορά τις δημοκρατικές διαδικασίες στον τόπο μας, προβλέπεται κάθε 4 χρόνια και τώρα κάθε 5 χρόνια για τη νέα περίοδο να δίδεται η σκυτάλη στις νέες δημοτικές αρχές. Κύριε Δήμαρχε, είχαμε μια καλή συνεργασία τα προηγούμενα χρόνια. Είχαμε και όλη αυτή την περιπέτεια που περάσαμε με την απώλεια του Δημάρχου μας, του κυρίου Ελισάφ, του οποίου αύριο μάλιστα είναι και το 4ο κονθήμερο το ετήσιο, συγγνώμη, μνημόσυνο. Είχαμε μια καλή συνεργασία όπως επιδιώκουμε να έχουμε με όλες τις δημοτικές αρχές. Και θέλουμε να εκφράσουμε σε όλη την προηγούμενη δημοτική αρχή την ευαρέσκειά μας, αλλά επίσης και τις ευχές για ό,τι θα κάνουν από εδώ και πέρα, είτε στα καθήκοντά τους στην τοπική αυτοδιοίκηση, είτε στα καθήκοντά τους σε όποια δραστηριότητα έχουν ως πρόσωπα. Και τώρα, με την αλλαγή που προέβλεψε ο κυρίαρχος λαός, όπως λέμε, με τις εκλογές, θα έχουμε νέο δήμαρχο, θα έχουμε νέα δημοτική αρχή και σε αυτούς ευχόμαστε, νέε δήμαρχε, κύριε Μπέγκα, φύρτατε κύριε Μπέγκα, ευχόμαστε καλή δύναμη,
πλούσια την ευλογία του Θεού, φώτιση. Ευχόμαστε καλή συνεργασία, όπως είχαμε πάντοτε, και ευχόμαστε να έχετε καλούς και δυναμικούς συνεργάτες και όλοι μαζί να συνεργείστε για το καλό του τόπου και για το καλό των ανθρώπων μας. Όλων μας ημέριμνα είναι και πρέπει να είναι η πρόοδος του τόπου και η πρόοδος των ανθρώπων μας. Και όλοι μαζί θα πρέπει να ψάχνουμε να βρούμε τον τρόπο, ακόμα και αν σε κάποια πράγματα διαφωνούμε, στα υπόλοιπα που συμφωνούμε, να συμπράττουμε και να αλληλοβοηθούμαστε, να βάζουμε ο καθένας τον καλύτερο εαυτό μας, τα χαρίσματά μας, έτσι ώστε να λειτουργούν υπέρ του λαού, υπέρ των ανθρώπων και ιδιαίτερα υπέρ των αδυνάτων. Σας εύχομαι λοιπόν καλή δύναμη, καλή θητεία, καλά αποτελέσματα και καλή συνεργασία και με όλους τους συνεργάτες σας και με όλη τη Δημοτική Αρχή και με όλους τους φορείς, αλλά και με την Εκκλησία. Ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Η διαχείριση της καθημερινότητας, η οποία περιλαμβάνει την καθαριότητα και το κυκλοφοριακό, είναι πολύ ψηλά στην ατζέντα του νέου Δημάρχου και των συνεργατών του, όπως και η θωράκιση της περιοχής, την κλιματική κρίση και τα ακραία καιρικά φαινόμενα. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι ο Θωμάς Μπέκας δεσμεύτηκε ότι δεν θα δούμε στην περιοχή εικόνες καταστροφής σαν αυτές που καταγράφηκαν σε άλλες περιοχές της χώρας. Η λίμνη, ο πολιτισμός, ο τουρισμός, οι νέες τεχνολογίες και η τεχνητή νοημοσύνη είναι επίσης τομείς που μπαίνουν σε προτεραιότητα από τη Νέα Δημοτική Αρχή για τα επόμενα χρόνια. Ο κύριος Θωμάς Μπέκας, στο πρώτο μέρος της ομιλίας του, ιεράρχησε ουσιαστικά τα προβλήματα, μιλώντας για το έντονο κυκλοφοριακό και απουσία θέσεων στάθμευσης, αλλά και την υστέρηση στην καθαριότητα. Δεσμεύτηκε ότι θα διεκδικήσει με σχεδιασμό και αποτελεσματικότητα, ώστε να απαντήσει με επιτυχία στις νέες προσκλήσεις. Ξεκινάμε το ταξίδι για να υπηρετήσουμε την όμορφη πόλη μας με μεγάλο ενθουσιασμό, αποφασιστικότητα και αίσθημα ευθύνης. Ξεκινώ να υπηρετώ έναν τόπο γεμάτο ιστερία και ομορφιά, που έχει για καρδιά του τη λίμνη μας. Έναν τόπο που έπαιξε καθοριστικό ρόλο στην ιστορία της πατρίδας μας, που οι καλύτερες μέρες του βρίσκονται μπροστά μας. Φίλοι, σε αυτή την ιστορική και γραφική πόλη δεν είμαστε απλά κάτοικοι, αλλά διαχειριστές μιας κληρονομιάς ή ακόμα καλύτερα θεματοφύλακες μιας κληρονομιάς που υπερβαίνει το χρόνο. Καθώς ξεκινάμε αυτό το ταξίδι μαζί, έχουμε πλήρη επίγνωση των προκλήσεων που αντιμετωπίζουμε. Οι δρόμοι μας σφίζουν από ζωή, αλλά μαστίζονται και από συμφόρηση. Η έβρεση θέση στάθμευσης έχει γίνει μια δοκιμασία τόσο για τους κατοίκους όσο και για τους επισκέπτες. Τα κάποτε παρθένα σοκάκια και πλατείες μας αμαυρώνονται από την αυξημένη ανησυχία για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Δεν πρόκειται απλώς για ζητήματα αναστάτωσης. Είναι εμπόδια που εμποδίζουν την πορεία προς την πραγμάτωση των πραγματικών δυνατοτήτων της πόλης μας. Ωστόσο, ανάμεσα σε αυτές τις προκλήσεις κρύβονται τεράστιες ευκαιρίες. Δεν είμαστε μία οποιαδήποτε πόλη. Είμαστε ένας φάρος ιστορίας και πολιτισμού, ένα κόσμημα ανάμεσα στους πολλούς θησαυρούς που προσφέρει η Ελλάδα στον κόσμο. Η πόλη μας είναι κάτι παραπάνω από ένας προορισμός. Είναι μία εμπειρία που εχμαλωτίζει τις καρδιές των δημοτών και των τουριστών σε όλη τη διάρκεια του χρόνου. Ήρθε η ώρα λοιπόν να αξιοποιήσουμε αυτή τη μοναδικότητα, διοχετεύοντάς την στην αναζωογόνηση και στη μεταμόρφωση της κοινότητάς μας. Κατά τη διάρκεια της προεκλογικής εκστρατείας, εξέφρασα τη δέσμευσή μου να είμαι ένας υπηρέτης με όραμα, ένας δήμαρχος επικεντρωμένος στην αποτελεσματική οργάνωση και το σχεδιασμό. Υποσχέθηκα να περπατήσω χέρι-χέρι με την κοινωνία, απαιτώντας αλλαγή όπου χρειάζεται, δουλεύοντας ακούραστα για τη βελτίωση της πόλης μας.
Είμαι ευγνώμων για την εμπιστοσύνη σας σε μένα και στους δημοτικούς μου συμβούλους και σας διαβεβαιώνω ότι θα εκπληρώσουμε αυτές τις υποσχέσεις με ακλόνητη αφοσίωση. Η πόλη μας αντιμετωπίζει σημαντικές προκλήσεις. Η κυκλοφοριακή συμφόρηση, οι ανεπαρκείς χώροι στάθμευσης, το ζήτημα διαχείρισης απορριμμάτων, η κλιματική αλλαγή και οι περιβαλλοντικές ανησυχίες απαιτούν την άμεση προσοχή μας και την επίλυσή τους. Παρά τις προκλήσεις αυτές που συνεχίζουν να υπάρχουν, επιτρέψτε μου να τονίσω ότι είμαι υπερήφανος για τα επιτεύγματά μας κατά την προηγούμενη θητεία μας ως Δημοτική Αρχή, γιατί είμαστε τώρα μια νέα αρχή, που είναι το σημαντικότερο, αλλά έχουμε πίσω μας και μια ιστορία από το 2014 έως το 2019, κατά την οποία καλλιεργήσαμε, αγαπητοί μου συμπολίτες, μια κουλτούρα διαφάνειας, λογοδοσίας και υπεύθυνης διακυβέρνησης. Παρά τις δύσκολες οικονομικές συνθήκες που αντιμετώπισε η Ελλάδα, ευρισκόμενη στη δίνη των μνημονίων, διαχειριστήκαμε τα οικοδομικά του Δήμου μας με σύνεση, αφήνοντας πίσω μας ένα πλεόνασμα της τάξης των 23 εκατομμυρίων ευρώ. Αυτά έγιναν στο παρελθόν και θα είναι οδηγός μας. Ωστόσο, το έργο μας απέχει πολύ από το να έχουν μακρά παράδοση στην επερχόμενη Δημοτική Αρχή και τους υπηρεσιακούς παράγοντες όλων των διευθύνσεων και των μονάδων του Δήμου. Συνεργαστήκαμε λοιπόν αγαστά, ώστε αμέσως με την ανάληψη των καθηκόντων μας να έχουμε πλήρη γνώση των θεμάτων και προβλημάτων του Δήμου μας. Κλείνοντας, ας θυμηθούμε ότι το μεγαλείο της πόλης μας δεν βρίσκεται μόνο στο παρελθόν της, αλλά και στις συλλογικές προσδοκίες και πράξεις των ανθρώπων του σήμερα. Μαζί θα ξεπεράσουμε όλα τα εμπόδια, θα γιορτάσουμε τις επιτυχίες και θα χαράξουμε ένα μονοπάτι που όχι μόνο αντιμετωπίσει τις προσκλήσεις μας, αλλά ανυψώνει την πόλη μας σε νέα ύψη ευημερίας και αρμονίας. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου που μου αναθέσατε αυτή την ευθύνη. Ας ενώσουμε τις δυνάμεις μας και ας δημιουργήσουμε μία πόλη που όχι μόνο εχμαλωτίζει τον κόσμο, αλλά γίνεται πηγή υπερηφάνειας και χαράς για κάθε πολίτη της. Ας ξεκινήσουμε από σήμερα το ταξίδι μαζί. Ας προσπαθήσουμε να κάνουμε όλοι μαζί τα Γιάννενα την πόλη των ονείρων μας. Σας ευχαριστώ από τα βράθη της καρδιάς μου για την τιμή, τη μεγάλη τιμή που μου κάνατε. Κύριε Δήμαρχε, παρακαλώ, όπως υπογράψατε, το πρακτικό ορκομοσίας. Και στα δύο, κύριε Δήμαρχε. Ναι.